Γεια σας φίλοι μου. Το σημερινό βίντεο θα είναι λίγο διαφορετικό γιατί μέχρι τώρα σας έχω συνηθίσει στα καράβια. Σήμερα όμως θα σας δείξω κάτι που βρίσκεται πολύ πιο κοντά σε μένα. Κάτι που στην πραγματικότητα είναι και ένας από τους βασικούς λόγους που ξεκίνησα αυτό το κανάλι. Και αυτό δεν είναι άλλο από το General Lee ή όπως τον γνωρίσαμε στην Ελλάδα το στρατηγό Lee από τη σειρά Dukes που πεζόταν τη δεκαετία του 80 στην ελληνική τηλεόραση. Το αυτοκίνητο βρίσκεται στην κατοχή μου από το 2004. Από τότε μέχρι σήμερα το επισκευάζω, το ανακατασκευάζω, το βελτιώνω και κατά κάποιο τρόπο συνεχίζω να το εξελίσσω. Και πιστέψτε με, όλα αυτά τα χρόνια έχουν συμβεί πολλά. Σε ένα άλλο βίντεο θα σας μιλήσω για το λόγο που σταμάτησα να κάνω βίντεο με το General Lee. Σήμερα όμως δεν θα ασχοληθούμε με αυτό. Σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Σήμερα θα μπούμε μέσα στο General Lee και θα σας δείξω το εσωτερικό του αυτοκινήτου με όλες τις λεπτομέρειες που ίσως δεν είχατε ποτέ την ευκαιρία να δείτε. Αν θέλετε να δείτε και όλα τα προηγούμενα βίντεο που έχω κάνει με το General Lee, έχω αφήσει το playlist στην περιγραφή του βίντεο αλλά και στο pinned comment πρώτο. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε την πόρτα. Κανονικά, όπως θυμάστε, οι Dukes έμπαιναν στο αυτοκίνητο από το παράθυρο. Το προσπάθησα κι εγώ, αλλά χωρίς ιδιαίτερη επιτυχία. Τη μια φορά κατάφερα να σκίσω ένα παντελόνι και την άλλη να κάνω τον τζάμι θρύψαντα. Οπότε το σταμάτησα. Όπως βλέπετε, το εσωτερικό του αυτοκινήτου είναι μαύρο με δερμάτινα καθίσματα. Στη σειρά όμως το εσωτερικό του General Lee ήταν μπέζ. Στη δική μου περίπτωση επέλεξα να κρατήσω το μαύρο γιατί έτσι βρήκα το αυτοκίνητο όταν το απέκτησα. Άλλωστε είναι αρκετά σπάνιο να πετύχει σήμερα ένα General Lee με το αυθεντικό μπέζ εσωτερικό. Το roll cage που βλέπετε υπήρχε και στα αυτοκίνητα που χρησιμοποιούσαν οι Dukes στη σειρά. Το συγκεκριμένο όμως το δικό μου General Lee είναι πραγματικό και λειτουργεί κανονικά. Δεν είναι απλώς τοποθετημένο για λόγους εμφάνισης ή για να δείχνει όπως αυτό της σειράς. Αν θέλετε να δείτε το επεισόδιο που έχω φτιάξει πώς να μπείτε από το παράθυρο του General Lee, κάντε κλικ στο link που θα βρείτε εδώ πάνω. Το link υπάρχει επίσης και στην περιγραφή του βίντεο αν θέλετε να το δείτε αργότερα. Στην πόρτα, όπως βλέπετε, υπάρχουν και τα ηλεκτρικά παράθυρα. Ναι, κυρίες και κύριοι, από το 1969 οι Αμερικανοί είχαν ηλεκτρικά παράθυρα στα αυτοκίνητά τους. Βέβαια, για να τα δείτε να λειτουργούν θα πρέπει πρώτα να βάλω μπροστά τη μηχανή. Και αυτό θα το κάνουμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Στη θέση του συνοδηγού βλέπουμε το ντουλαπάκι. Βέβαια, στο δικό μου General Lee δεν μπορείς να βάλεις πράγματα μέσα γιατί το έχω μετατρέψει σε ασφαλιοθήκη. Εδώ βρίσκονται όλες οι ηλεκτρικές ασφάλειες του αυτοκινήτου, οπότε το ντουλαπάκι έχει πλέον μια λίγο διαφορετική δουλειά. Εδώ στο σημείο που βλέπετε να γράφει Dukes, κανονικά υπήρχε το air condition. Ναι, άλλο ένα πράγμα που είχαν Αμερικάνοι ήδη από το 1969. Air condition. Και ακριβώς από πάνω υπήρχε το ραδιόφωνο. Βέβαια, στο δικό μου General Lee στη θέση τους έχω τοποθετήσει διάφορα όργανα και διακόπτες, τα οποία θα σας δείξω και θα σας εξηγήσω στη συνέχεια. Το πρώτο όργανο είναι το θερμόμετρο νερού ή θερμοκρασίας ψυκτικού υγρού. Δείχνει τη θερμοκρασία του νερού αντιψυκτικού του κινητήρα σε βαθμούς Κελσίου. Η κλίμακα είναι από 40 έως 120. Το σύμβολο πάνω δεξιά θερμόμετρο με κυματιστές γραμμές είναι το κλασικό εικονίδιο της θερμοκρασίας νερού. Κανονικές τιμές όταν ο κινητήρας είναι κρύος κάτω από 60-70 Κελσίου. Κανονική θερμοκρασία λειτουργίας συνήθως 80 έως 100 βαθμούς Κελσίου. Αν πάει πάνω από 110-120 υπάρχει υπερθέρμανση και πρέπει να σταματήσει. Το επόμενο όργανο είναι διπλό όργανο και δείχνει δύο πράγματα ταυτόχρονα. Πάνω μέρος πίεση λαδιού, oil. Κλίμακα συνήθως από 0 έως 80 psi bar ανάλογα με το αυτοκίνητο. Δείχνει πόση πίεση έχει το λάδι του κινητήρα όσο αυτός δουλεύει. Κανονικά, όταν ο κινητήρας είναι ζεστός και στο ρελαντί, η βελόνα πρέπει να είναι κάπου στη μέση ή λίγο πιο πάνω, όχι πολύ χαμηλά. Κάτω μέρος θερμοκρασία νερού, water. Κλίμακα από 40 έως 120 ή και 160 σε κάποια μοντέλα βαθμούς Κελσίου. Είναι το ίδιο πράγμα με το θερμόμετρο του νερού που είδαμε στο προηγούμενο όργανο. Αυτό το οργανάκι είναι το αμπερόμετρο του αυτοκινήτου. Μετράει το ρεύμα που μπαίνει ή βγαίνει από την μπαταρία σε αμπέρ. Θετική πλευρά, η μπαταρία φορτίζει, η γεννήτρια δυναμό δίνει περισσότερη ενέργεια από αυτή που καταναλώνει το αυτοκίνητο. Αρνητική πλευρά, η μπαταρία αδειάζει, καταναλώνει περισσότερη ενέργεια από αυτή που παράγει η γεννήτρια. Στο 0, ισορροπία, ούτε φορτίζει ούτε αδειάζει. Σε παλιότερα αυτοκίνητα, κυρίως μέχρι τη δεκαετία του 80 έως 90, το αμπερόμετρο ήταν το βασικό όργανο για να καταλάβεις αν η γεννήτρια δυναμό δουλεύει σωστά, υπάρχει πρόβλημα φόρτισης, κάτι καταναλώνει πολύ ρεύμα, π.χ. φώτα, ανεμιστήρας κτλ.
Στα σύγχρονα αυτοκίνητα σχεδόν δεν υπάρχει πια αμπερόμετρο. Αντικαταστάθηκε από το βολτόμετρο που δείχνει τάση σε βολτ ή απλά από μια προειδοποιητική λιχνία μπαταρίας. Εδώ βλέπουμε πάλι το ίδιο όργανο, το αμπερόμετρο, απλά σε αυτή τη φωτογραφία είναι σημειωμένο ως alternator γιατί μετράει το ρεύμα του δυναμό. Ουσιαστικά είναι το ίδιο πράγμα με αυτό που είδαμε προηγουμένως. Το όργανο που γράφει oil pressure είναι το μανόμετρο πίεσης λαδιού. Μετράει την πίεση του λαδιού στον κινητήρα σε PSI, pound per square inch. Η κλίμακα πάει συνήθως από 0 έως 80 PSI. Όταν ο κινητήρας είναι κρύος και στο ρελαντί, η πίεση είναι πιο υψηλή. Όταν ζεσταθεί και ανεβάσει στροφές, η πίεση σταθεροποιείται σε μια κανονική τιμή, συνήθως γύρω στα 30 έως 60 PSI ανάλογα με τον κινητήρα. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά όργανα γιατί δείχνει αν το λάδι κυκλοφορεί σωστά και λιπαίνει τον κινητήρα. Αν η πίεση πέσει πολύ χαμηλά, κοντά στο 0, ενώ ο κινητήρας δουλεύει, υπάρχει σοβαρός κίνδυνος φθοράς ή καταστροφής του μοτέρ. Στα περισσότερα σύγχρονα αυτοκίνητα έχει αντικατασταθεί από μια απλή προειδοποιητική λιχνία, αλλά σε παλιότερα αυτοκίνητα όπως αυτό υπάρχει κανονικό όργανο με βελόνα. Το όργανο που γράφει temperature είναι το θερμόμετρο νερού ή θερμοκρασίας κινητήρα. Μετρά τη θερμοκρασία του ψυκτικού υγρού, νερού αντιψυκτικού του κινητήρα. Η κλίμακα είναι σε βαθμούς Fahrenheit, τυπικό σε αμερικάνικα αυτοκίνητα. Συνήθως δείχνει από περίπου 120 Fahrenheit μέχρι 250 Fahrenheit. Κανονική θερμοκρασία λειτουργίας είναι γύρω στους 180 έως 210 Fahrenheit, περίπου 80 έως 100 Κελσίου. Δείχνει αν ο κινητήρας ζεσταίνεται κανονικά ή αν υπερθερμαίνεται. Αν η βελόνα ανέβει πολύ ψηλά προς το κόκκινο, σημαίνει ότι υπάρχει πρόβλημα στο σύστημα ψήξης, νερό, θερμοστάτης, ανεμιστήρας, ψυγείο κτλ. Και πρέπει να σταματήσεις αμέσως. Είναι ένα από τα βασικά όργανα για την προστασία του κινητήρα. Το όργανο που γράφει fuel είναι το δείκτης καυσίμου, reservoir. Σου δείχνει περίπου πόσο καύσιμο έχεις ακόμα, ώστε να ξέρεις πότε πρέπει να βάλεις βενζίνη. Δεν είναι απόλυτα ακριβές, ειδικά όταν το ντεπόζιτο είναι σχεδόν άδειο ή γεμάτο, αλλά δίνει μια καλή εικόνα. Το δεξί όργανο είναι το ταχύμετρο. Μετρά την ταχύτητα του αυτοκινήτου σε μίλια την ώρα, miles per hour. Η κλίμακα πάει από 0 έως 150 μίλια την ώρα. Η βελόνα δείχνει πόσο γρήγορα κινείσαι αυτή τη στιγμή. Κάτω από τη βελόνα υπάρχει και ο χιλιομετρητής, οδόμετρο, που στη φωτογραφία δείχνει 34.425 μίλια. Αυτό αντιστοιχεί περίπου σε 55.400 χιλιόμετρα. Αυτό είναι το στροφόμετρο. Μετράει τις στροφές του κινητήρα ανά λεπτό, RPM. Η κλίμακα πάει από 0 μέχρι 10. Κάτω γράφει RPM επί 1000, δηλαδή κάθε αριθμός αντιστοιχεί σε 1000 στροφές. Π.χ. το 2, 2000 στροφές. Το 5, 5000 στροφές. Στη φωτογραφία η βελόνα είναι σχεδόν στο 0, που είναι φυσιολογικό γιατί το αυτοκίνητο είναι σβηστό. Αφού το κυβότιο είναι αυτόματο, δεν χρειάζεται για αλλαγή σχέσεων. Χρησιμοποιείται κυρίως για να ελέγχεις αν το ρελαντί είναι σωστό όταν ο κινητήρας δουλεύει. Να βλέπεις αν ο κινητήρας ανεβάζει κανονικά στροφές όταν πατάς γκάζι. Να εντοπίζεις πιθανά προβλήματα, π.χ. αν γυρίζει πολύ ψηλά ή καθόλου. Είναι aftermarket όργανο της εταιρείας Sun, μοντέλο Super X. Πάμε να πούμε για αυτά τώρα. Lights. Είναι ο διακόπτης των φώτων. Off είναι όλα σβηστά. Park, φώτα στάθμευσης, μικρά φώτα. On, κανονικά φώτα πορείας, μέσα μεγάλα. Panel. Είναι ο ρυθμιστής φωτεινότητας του ταμπλό, dimmer. Γυρίζοντας τον, αυξάνει ή μειώνει το φως των οργάνων τη νύχτα. Dome. Είναι ο διακόπτης του εσωτερικού φωτός. Φωτάκι οροφής. On, ανάβει μόνιμα. Off, σβηστό ή ανάβει μόνο όταν ανοίγεις πόρτα ανάλογα με την καλωδίωση. Brakes. Είναι η προειδοποιητική λιχνία των φρένων. Ανάβει κόκκινο όταν έχεις τραβηγμένο το χειρόφρενο ή υπάρχει πρόβλημα στο σύστημα φρένων, χαμηλή στάθμη υγρών κτλ. Flasher. Είναι ο διακόπτης των alarm. Φώτα έκτακτης ανάγκης. Όταν το βάλεις στο on, αναβοσβήνουν όλα τα flash μαζί. Αυτά εδώ τι κάνουν? Wiper. Είναι ο διακόπτης των γυαλοκαθαριστήρων. Off είναι σβηστά. Η μεσαία θέση χαμηλή ταχύτητα. High υψηλή ταχύτητα. Washer είναι το κουμπί του πλυσίματος των τζαμιών.
Όταν το πατάς ψεκάζει νερό ή υγρό καθαρισμού στο παμπρίζ. Αυτός εδώ διακόπτης είναι ο Rear Defog. Ενεργοποιεί το σύστημα ξεθαμπώματος του πίσω μπαρμπρίζ, ηλεκτρικής αντιστάσης στο πίσω τζάμι. Off ζεστό, low χαμηλή ισχύς, high υψηλή ισχύς. Όταν το βάζεις στο low ή high, ζεσταίνει το πίσω τζάμι για να φύγει η υγρασία και η πάχνη. Αυτό είναι aftermarket τιμόνι, όχι το εργοστασιακό. Είναι Grand GT, κλασικό ξύλινο τιμόνι με 3 ακτίνες, 3 spoke, πολύ δημοφιλές στις δεκαετίες 60 έως 70 σε αμερικάνικα αυτοκίνητα. Έχει το λογότυπο Grand GT στο κέντρο και μεταλλικές ακτίνες με βίδες. Το εργοστασιακό τιμόνι του Dodge Charger του 69 ήταν διαφορετικό. Ήταν συνήθως το κλασικό Deluxe ή Sport τιμόνι της Chrysler της εποχής, πιο χοντρό, με 2 ή 3 ακτίνες, συχνά με κουμπί κόρνα στο κέντρο και λογότυπο Dodge. Αυτό που έχει τώρα μπήκε αργότερα για πιο σπόρο εμφάνιση και αίσθηση. Αυτό το κουμπί είναι η κόρνα που παίζει τη μελωδία Dixie, όπως ακριβώς το General Lee από τη σειρά The Dukes of Hazzard. Είναι η χαρακτηριστική εικόνα που ακούγεται όταν πατάς το κουμπί και παίζει τις πρώτες νότες του τραγουδιού Dixie. Πολύ συνηθισμένη μετατροπή σε Dodge Charger της εποχής, ειδικά σε αυτά που θέλουν να μοιάζουν με το General Lee. Αυτό είναι το Brake Release, απελευθέρωση χειρόφρενου. Σε πολλά αμερικάνικα αυτοκίνητα της εποχής, όπως το Charger, το χειρόφρενο δεν είναι μοχλός ανάμεσα στα καθίσματα, αλλά ποδόφρενο. Πατάς ένα πεντάλ με το αριστερό πόδι για να το ενεργοποιήσεις. Το πεντάλ φαίνεται εκεί κάτω αριστερά. Το μαύρο χερούλι που βλέπεις με την ένδειξη Brake Release είναι αυτό που τραβάς για να λύσεις το χειρόφρενο. Κάτω στο πάτωμα κοντά στο πεντάλ υπάρχει ένα μικρό στρογγυλό κουμπί. Αυτό είναι ο διακόπτης των μεγάλων φώτων, dimmer switch. Με αυτό πατάς και αλλάζεις από μεσαία φώτα σε μεγάλα και το αντίστροφο, ή κάνεις σινιάλο με τα μεγάλα φώτα. Σε πολλά αυτοκίνητα εκείνης της εποχής ήταν στο πάτωμα, όχι στο μοχλό πίσω από το τιμόνι. Φρένο αριστερά, το πιο φαρδί πεντάλ, με αυτό φρενάρεις. Γκάζι δεξιά, το πιο στενό πεντάλ, με αυτό επιταχύνεις. Επειδή είναι αυτόματο δεν υπάρχει πεντάλ συμπλέκτη. Κυβότιο και επιλογέας. Είναι αυτόματο κυβότιο. Ο επιλογέας έχει τις κλασικές θέσεις. P. Parking. R. Reverse, όπισθεν δηλαδή. N. Neutral, νεκρά. D. Drive, κανονική οδήγηση. 2. Δεύτερη σχέση, κλείδωμα στη δεύτερη. 1. Πρώτη σχέση, κλείδωμα στην πρώτη. Το λευγέ έχει aftermarket πόμολο με την ένδειξη Swift Shift. Δίπλα στον επιλογέα υπάρχει ένα μικρό στροφόμετρο της εταιρείας Autometer. Δείχνει στροφές κινητήρα, RPM επί 1000. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του σημερινού βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε αυτή η μικρή ξενάγηση στο εσωτερικό του General Lee και να είδατε πράγματα που ίσως δεν είχατε ξαναδεί. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και αν δεν είστε ήδη εγγεγραμμένοι, κάντε subscribe στο κανάλι. Γιατί έχουμε ακόμα πολλά να δούμε από το General Lee και αρκετές ιστορίες να σας διηγηθώ από όλα αυτά τα χρόνια που βρίσκεται στην κατοχή μου. Και φυσικά μην ξεχάσετε να δείτε και τα προηγούμενα βίντεο με το General Lee. Θα βρείτε το playlist στην περιγραφή και στο pinned comment. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά.